Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Η Ελλάδα δανείστηκε σήμερα για πρώτη φορά από τις αγορές μετά από 4 χρόνια. Ήταν μια θεαματική επιστροφή με επιτόκιο 4,95% και προσφορά 7 φορές πάνω από το ποσό που ζητήσαμε να δανειστούμε. Ζητήσαμε 2,5 δις, μας προσφέρθηκαν πάνω από 20 και πήραμε 3 δις. Λοιπόν, έχουμε εδώ μια πολύ ενδιαφέρουσα παρέα. Να τα συζητήσουμε όλα αυτά, γιατί έχουμε και μια αρκετά σημαντική πολιτική αντιπαράθεση. Ο Πρωθυπουργός έχει κάνει ένα διάγγελμα έτσι, σε πολύ θετικούς τόνους. Το ίδιο είναι και η δήλωση του Αντιπροέδρου της κυβέρνησης του κ. Βενιζέλου. Απ' την άλλη μεριά, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τελείως διαφορετική άποψη και θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Η κυρία Ρόδη Κράτσα είναι εδώ, ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και υποψήφια επίσης ευρωβουλευτής. Η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Θεανό Φωτίου. Καλησπέρα σας. Ο βουλευτής και εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος. Καλησπέρα, κ. Κωνσταντινόπουλε. Ο πρώην υπουργός και υποψήφιος με τη Δημάρο, κ. Θόδωρος Παπαθεοδόρου. Καλησπέρα. Και ο πρόεδρος της Δράσης και ευρωβουλευτής, κ. Θόδωρος Σκυλακάκης. Και μη υποψήφιος. Και μη υποψήφιος. Για ναι, να το ξεκαθαρίζουμε, θα είναι νεότερος άνθρωπος από τη Δράση υποψήφιος. Άλλος, μη πολιτικός. Μια και πάτε να μας δώσετε ειδήσεις με το ξεκίνημα, θα κατέβετε μόνος σας ή θα κατέβετε με άλλο σχήμα μαζί? Κοιτάξτε, υπάρχει μια πρόταση που πρόκειται να μας κάνει η δημιουργία ξανά, την ψηφίζουν τώρα τα μέλη της, και υπάρχει ένα ισχυρό ενδεχόμενο να υπάρξει ένα ευρύτερο σχηματισμός από κόμματα μικρότερα του φιλελεύθερου μεταρρυθμιστικού χώρου που να κατέβουν μαζί στις εκλογές και να δώσουν μια άλλη εναλλακτική διέξοδο στον κόσμο. Λιγότεροι φόροι, μικρότερο κράτος, αυτά που πάντα λέγαμε. Θα κατέβετε λοιπόν μαζί με τον κύριο Τζίμερο, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα. Δεν θα είσαστε εσείς στο ψηφοδέλτιο, θα είναι, υποθέτω, η κυρία Λιμπεράκη. Ασφαλώς θα είναι η Αντιγόνη Λιμπεράκη. Και υποθέτω και κάποιοι από τη δημιουργία ξανά. Ο κύριος Τζίμερος είναι υποψήφιος περιφερειάρχης, δεν μπορεί να είναι και ευρωβουλευτής υποψήφιος. Ναι, θα είναι και κάποιοι από τη δημιουργία ξανά και άλλα μικρότερα κόμματα που ελπίζουμε να έρθουν κοντά μας. Πότε θα ανακοινωθεί αυτή η σύμπραξη? Αφήστε να γίνει η πρόταση, εμείς είπαμε ότι είναι μια θετική εξέλιξη πρόταση και έχω εξοδότηση και από το δικό μου κόμμα για να προχωρήσουμε στην συζήτηση και φαντάζομαι μέσα στις επόμενες μέρες θα έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Ωραία. Λοιπόν, κυρία Κράτσα, θέλω να ξεκινήσουμε από το ερώτημα το οποίο θέτουν πολλοί τηλεθεατές μας και στα μηνύματα που μας στέλνουν και το οποίο είναι νομίζω απλό. Έστω ότι η έξοδος στις αγορές σηματοδοτεί πράγματι μια αλλαγή κλίματος και μια ψήφο εμπιστοσύνης σε μια χώρα που βρέθηκε στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Στη δική μου ζωή, σου λέει ο τηλεθεατής, τι θα αλλάξει επειδή δανειζόμαστε ακριβότερα από ό,τι δανειζόμαστε με μνημονιακούς όρους, αλλά από τις αγορές πια? Βάζουμε τις προϋποθέσεις για να αλλάξει η ζωή. Η αλλαγή της ζωής θέλει επανεκκίνηση της οικονομίας, η οικονομία θέλει ρευστότητα, η οικονομία θέλει επενδύσεις. Για να έρθουν οι θέσεις απασχόλησης που είναι το πρώτο ζητούμενο από τους τηλεθεατές αλλά και όλους τους Έλληνες πολίτες. Έτσι λοιπόν η έξοδος στις αγορές είναι μια νέα εποχή για τη χώρα μας, σηματοδοτεί μια νέα εποχή για τη χώρα μας, διότι η εμπιστοσύνη που δείξανε οι διεθνείς αγορές, χρηματαγορές, σημαίνει ότι μπορούμε να αποδεσμευτούμε από τα δάνεια των εταίρων και να έχουμε ένα δανεισμό ο οποίος θα μας δώσει μια ανεξαρτησία στις επιλογές μας και στις προτεραιότητές μας. Και από την άλλη πλευρά σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε στη συνέχεια χρήμα περισσότερο και με καλύτερο επιτόκιο. Και αυτό σημαίνει ρευστότητα στην αγορά, δυνατότητα για δημόσιες επενδύσεις, αυτά που θα φέρουν την αλλαγή, την ανάπτυξη και μαζί βέβαια με τη συνέχιση όλων των άλλων απαραίτητων στοιχείων, όπως είναι οι μεταρρυθμίσεις, οι διαρθρωτικές, όπως είναι οι ιδιωτικοποιήσεις. Όλα αυτά αποτελούν ένα πλέγμα, δεν πρέπει να το ξεχνάμε, τα οποία θα φέρουν την επόμενη μέρα την καλύτερη στη ζωή των πολιτών. Θέλω να δούμε λίγο τα κεντρικά σημεία από αυτά που είπε σήμερα ο Πρωθυπουργός για να έρθω αμέσως μετά στην κυρία Φωτίου. Για πάμε να τα δούμε μαζί. Οι διεθνείς αγορές πλέον εκφράζουν με τον πιο αδιαφυσβήτητο τρόπο την εμπιστοσύνη τους στην ελληνική οικονομία. Την εμπιστοσύνη τους στο μέλλον της Ελλάδας, γιατί σε αυτό το μέλλον επενδύουν. Την εμπιστοσύνη τους στην ικανότητα της χώρας να βγει από την κρίση και μάλιστα νωρίτερα από ό,τι πολλοί πίστευαν ως πρόσφατα. Όταν πριν 2 χρόνια αναλάμβανα τη διακυβέρνηση της χώρας, ελάχιστοι πίστευαν ότι θα τα καταφέρναμε. Και μάλιστα σε τόσο σύντομο χρόνο. Κι όμως τα καταφέραμε. Όπως θα τα καταφέρουμε και στη συνέχεια. Αφήνοντας πίσω κάποιους στην κακομοιριά και στη μιζέρια του.
Λοιπόν, θα δούμε και τι είπε ο κύριος Βενιζέλος και θα δούμε μετά και τι είπε ο κύριος Τσίπρας για να έχουμε μια συνολική εικόνα, να μπορούμε να κάνουμε την κουβέντα μας. Πάμε να δούμε τι είπε ο κύριος Βενιζέλος σήμερα. Δεν γλιτώσαμε απλά την χρεοκοπία και την καταστροφή. Ξαναγινόμαστε η Ελλάδα που ξέραμε. Θα το καταφέρουμε αυτό πολύ πιο γρήγορα από ό,τι πιστεύουμε. Θα αποκαταστήσουμε αδικίες. Θα ξαναβρούμε το επίπεδο ζωής που είχαμε πριν το 2010. Σε πολύ γερές, στέρεες βάσεις, χωρίς να κινδυνεύουμε από την επανάληψη αυτής της μεγάλης περιπέτειας που ταπείνωσε την ελληνική κοινωνία, που έθιξε την εθνική μας υπερηφάνεια. Επιβαρύνουμε το χρέος, πριμοδοτούμε τους κερδοσκόπους με τοκογλυφικά επιτόκια και πανηγυρίζουμε από πάνω. Με αυτή την κίνηση, που αποσκοπεί μόνο στην εξυπηρέτηση επικοινωνιακών προεκλογικών σκοπιμοτήτων, πυροβολούμε τα πόδια μας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Φωτίου, μήπως μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί πυροβολούμε τα πόδια μας βγαίνοντας στις αγορές να δανειστούμε? Ναι. Γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να έχουμε για τα επόμενα έτη μέχρι το 2020 ένα πραγματικό πρωτογενές πλεόνασμα που λέγεται 9 δις το χρόνο. 9 δις είναι οι υποχρεώσεις μας εφόσον συνεχιστεί το χρέος να είναι στο ύψος που είναι και όχι μόνο δεν συνεχίζει αλλά συνεχώς αυξάνεται, δηλαδή οι τόκοι που πρέπει να πληρώνουμε κάθε χρόνο μέχρι το 2020 είναι 9 δις. Επομένως, κύριε Κουβαρά, το να βγει σήμερα στις εκλογές σημαίνει ότι αυξάνεις το χρέος. Είναι σαφές αυτό, νομίζω, για τον κάθε άνθρωπο, ότι τα 9 δις που πρέπει να δίνεις κάθε χρόνο θα είναι παραπάνω, γιατί προφανώς δανείζεσαι με το ανόητο επιτόκιο 5%. Και το λέω ανόητο, γιατί κύριε Κουβαρέ, όταν βγήκαμε από τις αγορές, δανειστήκαμε όταν μας βάλαν στο μνημόνιο, ο Γιωργάκης μας έβαλε στο μνημόνιο, δανειζόμασταν με 6%. Νομίζω ότι είναι σωστό να μιλάτε. 6%. Ο κύριος Παπανδρέου. Γιωργάκης, όπως και τώρα. Μη με διακόπτετε, αλλά Γιωργάκης, όπως και τώρα, είναι ένα στοιχείο το οποίο λέει την λαοφιλία. Όταν σε λένε με μικρό όνομα. Γι' αυτό το λόγο χαίρομαι πάρα πολύ. Άρα, κύριε Κωνσταντινόπουλε, μην φάτε τον χρόνο, γιατί θέλω λίγο να εξηγήσω μερικά λίγο πιο δύσκολα θέματα. Μια στιγμή πριν τα εξηγήσετε, επειδή έχετε αναφερθεί στο επιτόκιο, θέλω να σας θυμίσω ότι η Ιρλανδία, όταν βγήκε να δανειστεί στις αγορές, βγήκε με 5,9%. Ναι. Φαντάζομαι ότι και δεν ξαναβγήκε, κύριε Κουβαρά. Ή την είδατε να ξαναβγαίνει. Όπα, ένας χρόνος πέρασε. Εντάξει, κύριε Φωτίου, μια στιγμή αφήστε με να τελειώσω την ερώτηση. Βεβαίως. Έχετε την εντύπωση ότι μια χώρα η οποία βγαίνει από ένα μνημόνιο θα πάει να δανειστεί για πρώτη φορά στις αγορές με τι επιτόκιο? Δηλαδή, εσείς με τι επιτόκιο θα βγαίνατε? Και αν δεν βγαίνατε, θα μένατε στο μνημόνιο για πάντα, γιατί είναι δύο πράγματα που είναι λίγο αντιφατικά μεταξύ τους. Ακούστε με να σας πω, τι είπε ο Τσίπρας σήμερα, ότι γινόμαστε υποκείμενα πιθανών κερδοσκοπικών funds. Τι θα πει γιατί σήμερα έχουμε κερδοσκοπικά funds και σκέτα, hedge funds, τα οποία έρχονται να επενδύσουν σε εμάς? Για δύο λόγους. Όχι βεβαίως γιατί η οικονομία μας είναι εντάξει, όχι βεβαίως γιατί η χώρα μπορεί να ανταποκριθεί στα πενταετή ομόλογα πέραν από τη ρήτρα του Βρετανικού νόμου, που αυτή είναι μια εξασφάλιση για τους επενδυτές, αλλά γιατί σήμερα αποδεσμεύονται κεφάλαια, μεγάλα κεφάλαια, από τις αναδυόμενες οικονομίες, Ινδία, Κίνα κτλ., στα οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή διαθέσιμα και είναι έτοιμα να κάνουν μια νέα επενδύσεις, αλλά και κερδοσκοπικές φούσκες. Κερδοσκόποι και οι άλλοι τους έχετε πει επίσης οι δανειστές. Να προχωρήσω λίγο. Εδώ είναι παντού κερδοσκόποι και κάπου εμείς στη μέση, οι οποίοι όμως πρέπει κάπου να δανειζόμαστε. Για να δούμε βεβαίως. Οπότε θα επιλέξουμε τον κερδοσκόπο. Βεβαίως να δανειζόμαστε, εφόσον υπάρχουμε σε μια υγιή κατάσταση, δηλαδή εφόσον μας έχουν διαγράψει το μεγαλύτερο μέρος του χρέους και επομένως, πράγμα το οποίο ισχυριζόντουσαν, το είχαν υποσχεθεί σε εμάς, ότι βεβαίως το χρέος σας δεν είναι βιώσιμο και πάμε να σας το διαγράψουμε. Όσο περνάνε οι μέρες, το χρέος, ως και ο κύριος Βενιζέλος είπε ότι είναι βιώσιμο. Είναι βιώσιμο? Μπήκαμε με 126%. Το είπε ο αρμόδιος επίτροπος. Πρώτον, το είπε όντως ο αρμόδιος επίτροπος. Και δεύτερον, να πω κάτι. Εδώ υπάρχει μια συμφωνία που λέει ότι μετά την επίτευξη του πρωτογενούς πλεονάσματος, είναι η συμφωνία του Νοεμβρίου του 2012,
θα συζητήσει η Ευρώπη το να θέμα της αναδιάρθρωσης του χρέους. Και ξέρουμε όλοι ότι αυτή η συζήτηση θα γίνει μετά τις ευρωεκλογές. Είναι γνωστό δηλαδή. Δεν είναι κάτι. Οι προϋποθέσεις της συζήτησης στη ρύθμιση του χρέους. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να καταλάβουμε αν πιστεύετε στις χρηματαγορές ή όχι. Αν πιστεύετε ότι η χώρα πρέπει να είναι ανοιχτή στις διεθνείς χρηματαγορές ή απομονωμένη. Είναι κέριο ερώτημα. Κυρία Κράτσα, είναι με τι όρους βγαίνουμε. Εγώ μόλις πριν είπα. Μα δεν θέλετε ούτε τους όρους του μνημονίου, ούτε τους όρους των χρηματαγορών. Ότι η αντιστοιχεία με την οποία βγαίνουμε αυτή τη στιγμή ήταν η αντιστοιχεία ακριβώς, γιατί τότε δανειζόταν η Γερμανία με 2% και εμείς δανειζόμασταν με 6% επιτόκιο. Και είπανε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε και πρέπει να τους βάλουμε σε μνημόνιο. Έτσι μπήκαμε στο μνημόνιο. Σήμερα η Γερμανία δανείζεται με 0%. Να τελειώσω μια πρόταση. Η Γερμανία δανείζεται με 0% και εμείς με 5%. Η αναλογία λοιπόν είναι εις βάρος μας σήμερα. Δεν είναι καλύτερη από όταν μπήκαμε στο μνημόνιο. Ένα λεπτό, κυρία Κράτσα. Έχω μια απορία. Πώς γίνεται να μην συνεχίσουμε να δανειζόμαστε τους δανειστές, για να μην είμαστε στο μνημόνιο, αλλά να μην δανειζόμαστε και από τις αγορές? Έχετε να μας πείτε πώς θα γίνει αυτό? Θα σας πω, βεβαίως. Ναι. Αν το χρέος διαγραφεί στο μεγαλύτερο μέρος, το οποίο όλοι ποιο είναι το χρέος? Επαχθές είναι το 5% που είπε ο κ. Σταθάκης ή είναι κάποιο μεγαλύτερο ποσοστό? Ακούστε, είμαι λίγο διαβασμένη. Επαχθές δεν είπε ο κ. Σταθάκης ποτέ ότι είναι αυτό που ζητάμε να διαγραφεί. Επαχθές είναι αυτό που είναι 5 έως 10% και καθορίζεται από τις διμερείς σχέσεις. Πόσο ζητάει ο ΣΥΡΙΖΑ? Κύριε Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινόπουλε, αφήστε με λιγάκι. Ένα δευτερόλεπτο. Λέγεστε τον Οδυσσέα. Ένα δευτερόλεπτο, κύριε. Αν θέλετε. Κοιτάξτε, όπως ξέρετε καλά και από τη Βουλή μπορώ να σας διακόπτω κάθε δευτερόλεπτο. Δεν θέλω να το κάνω απόψε εδώ, γιατί πρέπει λίγο να καταλάβουν οι τηλεθεατές τι λέμε. Και δεν μ' αρέσει ο σπηλοκαυγάς, γιατί θεωρώ υποβαθμίζει τους πολιτικούς, την πολιτική και ανεβάζει τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής. Αντιπαράθεση θα κάνουμε, όχι βεβαίως. Άρα ήρεμα να τελειώνω αυτό που λέω και μετά να με ρωτάνε ό,τι θέλουν και να απαντώ. Λοιπόν, ήρεμα. Τι είπαμε τώρα ότι δεν χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή να βγούμε στις αγορές? Όχι βεβαίως, γιατί πιστεύουμε ότι εάν μας διαγράψουν ολόκληρο το χρέος ακόμη ή το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, αφού πιστεύουμε ότι πρέπει να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του χρέους και το λένε και οι εταίροι μας, δεν είναι βιώσιμο. Κύριε Φωτίου, νομίζω το είπατε όμως ήδη αυτό. Μην λέτε τα ίδια τώρα. Μην λέμε τα ίδια γιατί ο χρόνος τρέχει και μην λέμε τα ίδια. Λοιπόν, το είπατε αυτό ήδη για το χρέος. Επομένως, όταν θα διαγραφεί λοιπόν το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, τότε οι τόκοι που πρέπει να πληρώνουμε κάθε χρόνο, δηλαδή το πρωτογενές πραγματικό αυθεντικό πλεόνασμα, γιατί αυτό θα είναι. Αν δεν έχεις αυτούς που πρέπει να τα βάζεις στην άκρη να τα πληρώνεις, δεν έχεις πρωτογενές πλεόνασμα. Και σήμερα εμείς δεν έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν μετριέται έτσι. Πρωτογενές πλεόνασμα δεν έχουμε, διότι πρέπει να γυρίσουμε νέα δις κάθε χρόνο. Έλεγε χθες ο ΣΥΡΙΖΑ ότι επειδή λέει η κυβέρνηση ότι έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα, γι' αυτό δεν έπρεπε να δανειστούμε. Αποφασίστε, έχουμε και δεν έπρεπε να δανειστούμε. Δεν έχουμε και έπρεπε να δανειστούμε. Να το πούμε λοιπόν, να το καταλάβει ο κόσμος τι λέμε. Λέμε ότι το πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο δεν οφείλαμε φέτος να το κάνουμε, βιάστηκε η χώρα, γδάρθηκαν οι πολίτες, δηλαδή αυτή τη στιγμή αυξήθηκε η δυστυχία των ανθρώπων, αυξήθηκε η ανεργία, γιατί αυτά δείχνουν οι δείκτες, διέρευσαν 3 δις παράλληλα από τις τράπεζες στο εξωτερικό το τελευταίο τρίμηνο, δηλαδή δεν καταθέτουν οι άνθρωποι, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν αναγκάσαμε το λαό να αποκτήσει πρωτογενές πλεόνασμα. Ως μη οφείλαμε. Λοιπόν, τι κάναμε με αυτό το... Να σας πω, είναι εδώ 5 άνθρωποι, το καταλαβαίνετε και εσείς πρέπει κάποιος να μιλήσει και κάποιος άλλος. Δεν γίνεται. Βεβαίως να μιλήσετε. Νομίζω, κάνω μια ερώτηση, κυρία Φωτίου. Κυρία Φωτίου. Κυρία Φωτίου, παρακάλεσα από την αρχή να είστε σύντομοι, είστε 5 άνθρωποι και θέλουμε να μιλήσουν όλοι. Λοιπόν, όταν κάνω μια ερώτηση, παρακαλώ, μου απαντάτε στην ερώτηση, μην μου κάνετε μια τόσο γενική τοποθέτηση. Απαντήσατε. Απαντήσατε. Για το πρωτογενές πλεόνασμα ότι χωρίς να έχουμε υποχρέωση. Κυρία Φωτίου, το κατάλαβα. Στους δανειστές. Την κατάλαβα την απάντηση. Έχει καταλάβει ο καθής ότι επιστρέψαμε το 70% στους δανειστές από την εκδορά του ελληνικού λαού ως μη οφείλαμε. Κυρία Φωτίου, παρακαλώ, θα βοηθήσετε να συνεχίσουμε. Και κρατήσαμε το 30% για δωράκια προεκλογικά. Αυτό το καταλάβαμε. Κύριε Κωνσταντινόπουλε, θέλω να έρθω σε εσάς.
εσάς. Ο κύριος Βενιζέλος μίλησε σήμερα για επιστροφή στην κανονικότητα. Είπε ότι οι αγορές ψήφισαν Ελλάδα και μήπως τυχόν βιάζεστε πολύ να πανηγυρίσετε. Διότι πώς μπορείτε να λέτε, ας πούμε, ότι πάμε για έξοδο από το μνημόνιο, όταν ακόμα και οι δανειστές λένε σήμερα, άκουσα τη Λαγκάρντ να λέει, να μας αποδίδει μεν τα εύσημα, αλλά λέει ότι έχουμε να κάνουμε ακόμα πολλά. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι εμείς δεν βρισκόμαστε ούτε στη φάση των πανηγυρισμών, ούτε στη φάση όμως της καταστροφολογίας. Και το λέμε εμείς που από το 2009 ακολουθήσαμε έναν πολύ δύσκολο δρόμο και στη συνέχεια μας ακολούθησαν όλοι οι υπόλοιποι. Ένα δύσκολο δρόμο με λάθη, με παραλήψεις, και σήμερα η χώρα, βάσει αυτού του δρόμου που ακολουθήσαμε, του δύσκολου, έρχεται να έχει κάποια αποτελέσματα. Άρα το θέμα είναι ότι οι αγορές που βγήκαμε σήμερα είναι πολύ θετικό ζητούμενο. Νομίζω ότι όλοι το καταλαβαίνουν, εκτός από το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος φαίνεται ότι είναι κρυφομνημονιακός και θέλει να επιστρέψουμε στο επιτόκιο του μνημονίου 1,5%, το οποίο επί 4 χρόνια μας έλεγε ότι είναι αυτό το οποίο δημιουργεί τα μεγάλα προβλήματα, το οποίο μας κλέβουν οι Ευρωπαίοι, οι Μερκελιστές και όλα αυτά. Σήμερα μας επικαλείται το 1,5% επιτόκιο, το οποίο τους ευχαριστούμε που αναγνωρίζουν τις προσπάθειές μας, γιατί εμείς επί 4 χρόνια κάναμε αυτές τις προσπάθειες που σε δύσκολες συνθήκες, επί μια Βουλή να είναι γύρω-γύρω αποκλεισμένη για να πάρουμε επιτόκιο 1,5%. Άρα, όχι μόνο αποκλεισμένοι, εσείς, για να είμαστε ειλικρινείς, στο ΠΑΣΟΚ φιλορροεί από βουλευτές τα τελευταία χρόνια και έχετε φτάσει στο σημείο τώρα, στο οριακό σημείο, να μην μπορείτε να αντιμετωπίσετε, ας πούμε, την πρόκληση του Γιώργου Παπανδρέου, γιατί η κοινοβουλευτική πλειοψηφία κινδυνεύει. Ο οποίος πάει κόντρα σε μια κεντρική ψηφοφορία. Οι υπόλοιποι διαγράφονται με ευκολία. Ο κ. Παπανδρέου δεν διαγράφει. Να σας πω κάτι, κύριε Κουβαρά. Εγώ δεν έχω καταψηφίσει ούτε ένα άρθρο τα 4 χρόνια. Άλλοι συνάδελφοί σας όμως που έχουν καταψηφίσει έχουν πάρει το δρόμο για τα αποδυτήρια με συνοπτικές διαδικασίες. Έχουν άλλοι παραμείνει. Σε αντίθεση με τον πρώην Πρωθυπουργό. Πρέπει τα κόμματα να αποφασίσουν να έχουν ενιαίους κανόνες για όλους. Για να τους σέβονται όλοι. Αυτό λέω και εγώ. Ενιαίους. Το λέω και εγώ πρώτος που δεν έχω καταψηφίσει και δεν έχω και ευθύνη για το παρελθόν. Αλλά προφανώς για να έχετε ενιαίους κανόνες πρέπει να έχετε και αρκετούς βουλευτές. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο πρέπει να το δούμε. Άρα αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο, το οποίο νομίζω ότι σε καμία περίπτωση ο κύριος Βενιζέλος είπε ότι γυρνάμε στην κανονικότητα. Αυτό δεν σημαίνει ότι την επόμενη μέρα λυθήκαν όλα τα προβλήματά μας. Έχουμε πολλά μπροστά, πολλά θέματα που πρέπει να προχωρήσουμε, πολλές μεταρρυθμίσεις, διαρθρωτικές αλλαγές. Έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά ζητήματα για να μπούμε σε μια κανονικότητα. Αυτή η εξέλιξη μπορεί να μπολιάσει με κανέναν τρόπο την ελιά ή δεν θα επηρεάσει ιδιαίτερα τον πολιτικό χάρτη? Εγώ να σας πω τι βλέπω στην περιοχή μου, εκεί με το κινούμενο χώρο. Η χώρα, οι πολίτες μπαίνουν σε μια νέα κανονικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μα ισχύει αυτό, κύριε Βενιζέλο? Θα σας πω. Να σας πω κάτι. Δηλαδή, τώρα αυτό το λέτε με μεγάλη ευκολία. Οι πολίτες μπαίνουν σε νέα κανονικότητα. Δηλαδή, ο άνεργος σήμερα είναι ενθουσιασμένος γιατί δανειστήκαμε. Οι προϋποθέσεις αισθάνονται ότι δημιουργούνται οι προϋποθέσεις. Το βλέπω και εγώ σε όλη την επαφή μου με τους πολίτες. Το 2009, από το 2009-2010 μέχρι σήμερα, η κατάσταση έχει αλλάξει. Δεν έχει καμία σχέση. Τι εννοώ κανονικότητα, για να είμαστε ειλικρινείς? Δεν εννοώ ότι θα επιστρέψουμε στο 2009 και δεν θα έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Όμως, παίρνουν σιγά σιγά κάποια πράγματα στο δρόμο τους. Και το μεγάλο πρόβλημα, όπως είπατε πολύ σωστά, είναι η ανεργία, η οποία ο κόσμος όμως μπαίνει σε έναν άλλο δρόμο. Λέει, την ανεργία δεν θα μπορέσει να μου τη λύσει το δημόσιο, με προσλήψεις από το δημόσιο. Πρέπει να φτιάξω ένα επιχειρηματικό. Αλλά κάνετε όμως δεκάδες χιλιάδες προσλήψεις για κοινοφελή εργασία που είναι πεταμένα λεφτά. Τα πεταμένα λεφτά του ΕΣΠΑ πεντάμενα έγκλημα πραγματικό. Έχουμε διαφωνία και δυστυχώς αυτό συμφωνεί. Γιατί δεν πάνε στον ιδιωτικό τομέα τα πεντάμενα? Περιμένουμε, ακούστε με. Τα πεντάμινα, όπως ξέρετε, η ίδια ο Ευρωπαίος Επίτροπος. Ντροπή του ήταν. Αυτό είναι ντροπή του, είναι δικό σας. Ντροπή του ήταν. Πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα. Δεν μου απαντάτε γιατί όχι στον ιδιωτικό τομέα τα πεντάμενα? Χθες έκλεισε μία από τις μεγάλες προσκλήσεις, οι οποίες ήταν για τις ιδιωτικές επιχειρήσεις, τις πρώτες 12.000, και έκλεισε το πρόγραμμα σε 5 μέρες. Και αμέσως μετά το Πάσχα βγάζουμε καινούριο πρόγραμμα για 12.000 εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί λοιπόν δεν τα κάνετε ευθύς εξ αρχής μόνο στον ιδιωτικό τομέα? Θα σας πω το εξής. Και τους θέλετε στους Δήμους να μην κάνουν τίποτε? Ακούστε.
Το υπονοούμενο του κυρίου Σκυλακάκη ότι πρόκειται για προεκλογική. Όχι, δεν είναι νοητό. Όχι, δεν είναι υπονοούμενο, είναι νοούμενο. Το λέω ευθέως ότι γίνονται προεκλογικά. Η κοινοφελής εργασία είναι κοροϊδία. Είναι προεκλογική κοροϊδία. Θα σας πω εγώ πόσους νόμους και τώρα τροπολογία. Πρέπει να το ξέρουμε. Η κοινοφελής εργασία, μισό λεπτό, έχει ψηφιστεί τον προηγούμενο Ιούνιο παρουσία της τρικομματικής κυβέρνησης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και τώρα υλοποιείται μετά από ένα χρονικό διάστημα. Έχουμε τη διαφωνία μας με τον κύριο Σκυλακάκη. Εγώ λέω ότι δεν μένει ούτε μία θέση εργασίας από ιδιωτικό τομέα. Πάμε τώρα, θα με επιτρέψετε να τελειώσω. Για να κλείσει. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν και άλλες θετικές ειδήσεις. Κανένας δεν μίλησε, παραδείγματος χάρη, ότι έκλεισε επιτέλους και πάει στα νοικοκυριά μια μείωση του φυσικού αερίου της τάξης του 10%. Αυτά όλα που πρέπει να γίνουν και άλλα πολλά αποτελούν, εγώ να σας πω κάτι, το φως που βλέπουμε στην άκρη του τούνελ. Ότι οι προσπάθειές μας δεν θα πάνε χαμένες. Και αυτό πρέπει να το προσπαθήσουμε να πούμε. Βάλτε μια τελεία, κύριε Παπαθεοδόρου, να ρωτήσω γιατί αλλάξατε γνώμη στη Δημάρα από χτες μέχρι σήμερα. Διότι χθες είδα τη Δημάρα αρνητική, όχι μου λέτε, γιατί τα διαβάζω προσεκτικά. Την είδα αρνητική στην έξοδο της Ελλάδας στις αγορές και αναρωτήθηκα γιατί. Και σήμερα σας είδα, το γυρίσατε το. Αν το διαβάσετε καλά, θα δείτε ότι χθες λέγαμε ότι η έξοδο στις αγορές δεν σημαίνει έξοδο από την κρίση. Νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Ναι. Έτσι. Καλά, δεν λέγαμε είπε και κάτι άλλο. Ήταν 3 γραμμές στη χθεσινή. Το λέγατε χτες, τώρα πάτε να καλύψετε αυτό που είπατε χτες, ενώ είσαστε οπαδός αυτού που λέτε σήμερα. Μα ούτως ή άλλως, αν διαβάσατε και τις δικές μου δηλώσεις πρωινές, ήταν ότι έχει θετικό αντίκτυπο. Αλλά να ολοκληρώσω αυτό που θέλω να πω για να υπάρχει και μία άποψη συγκροτημένη. Λοιπόν, είπαμε ότι δεν είναι έξοδος από την κρίση και είπαμε και κάτι άλλο. Ότι δεν προσφέρονται για επικοινωνιακό ενθουσιασμό και επικοινωνιακά παιχνίδια προεκλογικά. Νομίζω ότι στη συνέχεια αυτού, εγώ θα σας έλεγα ότι η έξοδο στις αγορές σήμερα δεν θέλω να τη δω ούτε με μεμψημυρία, ούτε με επικοινωνιακό ενθουσιασμό ότι κάτι άλλαξε στη ζωή των Ελλήνων, δεν άλλαξε τίποτα. Καλά, σε αυτό έχετε δίκιο. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Υπάρχει όμως ένα πολιτικό θέμα. Τι συνέβη? Όταν στηρίξατε κάποιες μνημονιακές πολιτικές στο ξεκίνημα και τώρα που πάμε να κάνουμε μια κίνηση να βγούμε από το μνημόνιο, εμφανίζεται πολύ επιφυλακτική. Η απάντηση, κύριε Κουβαρά, είναι απλή. Ότι πράγματι η προσφυγή στις αγορές, η έξοδο στις αγορές ήταν αναγκαία και είναι αναγκαία πράξη για τη χρηματοδότηση της οικονομίας. Είναι αναγκαία πράξη για τη ρευστότητα των τραπεζών, η οποία θα έρθει και θα πρέπει να έρθει, άρα θα πρέπει να πιέσουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Από την άλλη πλευρά, προς Θεού, έχει πιλωτικό χαρακτήρα και δεν χρειάζεται να προσφεύγουμε στην κυρία Λαγκάρτ, η οποία είπε πράγματι ότι υπάρχουν πολλά πράγματα να γίνουν. Έχει πιλωτικό χαρακτήρα. Είναι ένα τεστάρισμα των αγορών και αυτό θα πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Νομίζω ότι και εκεί συμφωνούμε. Ναι, βέβαια είναι ένα επιτυχημένο τεστάρισμα. Και το τρίτο ακριβώς, έχει θετικό αντίκτυπο. Έχει ένα θετικό αντίκρισμα, αλλά θα πρέπει, αυτό που είπαμε και χτες, να συνδεθεί με την πραγματική οικονομία και με την ανάπτυξη. Γιατί να σας πω και κάτι. Αυτό το οποίο βλέπουμε και το βλέπει και ο Έλληνας πολίτης είναι κάποιοι να λένε καταστροφή, θα έρθει ένα νέο μνημόνιο και κάποιοι άλλοι να λένε ότι ξαφνικά αλλάζει σελίδα η Ελλάδα. Δεν αλλάζει η σελίδα η ζωή του Έλληνα. Είναι ένα πρώτο βήμα, είναι ένα βήμα το οποίο θα πρέπει να... Η Ελλάδα, ναι, είναι αλλάζει ένα πρώτο σελίδα. βήμα το οποίο θα πρέπει να το δούμε με πολύ προσοχή και κάτι άλλο το οποίο νομίζω ότι θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Οι υψηλές προσδοκίες που δημιουργούνται σήμερα στους πολίτες έχουν επίσης υψηλό αντίτιμο στην αξιοπιστία του πολιτικού συστήματος. Δηλαδή, είναι καλύτερο να πεις ότι βγήκαμε, ο δρόμος μπροστά μας θα είναι μακρύς. Από την άλλη πλευρά, να του πεις το εξής, ότι θα συνδέσω αυτή τη χρηματοδότηση την οποία ζητάω με ζητήματα ανάπτυξης και αλλαγής καθημερινότητας και κοινωνικής συνοχής. Η διαφορά είναι μία. Ότι για να κερδιθεί η αξιοπιστία δεν φτάνει μόνο να αλλάξει η ψυχολογία του πολίτη. Θα πρέπει να αλλάξει και η καθημερινότητά του, η τσέπη του. Μάλιστα. Και αυτό είναι το ζήτημα από το Σεπτέμβριο και πέρα. Και στην τσέπη και στην ανάπτυξη και όλα αυτά μετά το διάλειμμα. Γιατί θα συζητήσουμε και την επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ αύριο στην Αθήνα, την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ θα την υποδεχτεί από ό,τι καταλαβαίνω με τα βαΐων και κλάδων, κυρία Φωτίου. Τώρα θα τα πούμε μετά το διάλειμμα αυτά. Action 24, η νέα τηλεοπτική σας συνήθεια. Δες αποκλειστικά και ζωντανά στον ΟΤΕ TV τους ημιτελικούς αγώνες και τον τελικό του Κυπέλλου Ελλάδας. ΟΤΕ, μαζί
είμαστε ένα. Θέλετε συνέχεια ζεστό νερό δωρεάν? Αποκτήστε το νέο ηλιακό θερμοσύμφωνα ηλιόθερμο Eco 150 λίτρων μόνον με 565 ευρώ. Βρείτε έναν από τους 160 αντιπροσώπους στο ηλιόθερμο.gr. Ηλιόθερμο από τη Σόλε. Ο άντρας δεν χρειάζεται πολλά. Ένα αρκεί. Collagen Proactive. Καταπολεμά τριχόπτωση, αρθριτικά, ταλαιπωρημένη επιδερμίδα. Collagen Proactive. Το νούμερο 1 κολαγόνο. Με τους κολλητούς σου, χαλαρά περνάς. Πιλσελάς. Αυτή είναι για μας. Βρέθηκε πλακάκι 4,90 το τετραγωνικό. Πορσελάνα Outlet. Τώρα και νέο Πορσελάνα Mega Outlet στο Σχηματάρι, 60 χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμίας. Υπάρχουν νέα που σε προβληματίζουν. Νέα που σε τρομάζουν. Και νέα που σε ενθουσιάζουν. Όποια κι αν είναι τα νέα, τα βρίσκεις στο news.gr. Ένα site, όλη η ενημέρωση. Η Ηλιοφάν παρουσιάζει επιλεκτικός ηλιακός Stark δυναμικότητας 200 λίτρων, μόνο 650 ευρώ σε 6 άτοκες δόσεις και δώρο το αρνί του Πάσχα. 210-42-50.000. Εκεί που οι άλλοι βάζουν τελεία, αρχίζει το ποντίκι. Πιο ανατρεπτικό, πιο απρόβλεπτο και πιο προκλητικό από ποτέ. Εφημερίδα το ποντίκι. Κάθε Πέμπτη ενοχλεί. Υπάρχουν νέα που σε συγκλονίζουν. Νέα που σε ταξιδεύουν. Και νέα που κάνουν τη ζωή σου καλύτερη. Όποια κι αν είναι τα νέα, τα βρίσκεις στο news.gr. Ένα site, όλη η ενημέρωση. Ανακαλύψτε το δικό σας άρωμα, φτιαγμένο με έμπνευση, γνώση και συναίσθημα. Γιατί το άρωμα είναι τέχνη. Atelier du Parfum. Découvrez un monde parfumé. Θα μας βρείτε στη Γλυφάδα, Αγγέλου Μεταξά 30 και στο www.atelierduparfum.gr. Otis-Shop. Αγοράζεις περισσότερα από όσα πληρώνεις. Τώρα σας παρουσιάζουμε μια φορητή ψισταριά εξωτερικού χώρου, κατάλληλη για μπαλκόνι, για την αυλή, για τη βεράντα, για να περάσετε όμορφα με την οικογένεια και τους φίλους σας, αλλά και ιδανική για τους λάτρες του κάμπινγκ. Διπλώνει και διαθέτει μια εύκριστη λαβή για εύκολη μεταφορά. Αν είστε λάτρες λοιπόν του μπάρμπεκιου, αλλά και της καλής παρέας, αυτή είναι η ιδανική ψισταριά για να εντυπωσιάσετε, αλλά και να χορτάσετε εσάς και τους φίλους σας. Πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη ψισταριά. Έχει μοναδικό εργονομικό σχήμα. Είναι πολύ εύκολη στη μεταφορά, αλλά και στη χρήση, με άφθονο χώρο για το κάρβουνο, καθώς και τη σχάρα που συναρμολογείται σε ελάχιστο χρόνο. Ιδανική για να ψήσετε τις μπριζόλες σας και όχι μόνο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 7209 764 και αποκτήστε αυτή την πολύ χρήσιμη φορητή ψισταριά στη μοναδική τιμή προσφοράς των 20 ευρώ. Μόνο για την περίοδο του Πάσχα. Επισκεφτείτε και το site μας www.otishop.gr. Αυτή την Πέμπτη στην επόμενη μέρα με το Σεραφείμ Κοτρότσο. Λένε την αλήθεια οι δημοσκοπήσεις. Η υπόθεση Μπαλτάκου, οι εκβιασμοί της Χρυσής Αυγής, η πόλωση, η επίσκεψη Μέρκελ και η έξοδος στις αγορές. Πώς διαγράφονται οι πολιτικές εξελίξεις εν ώψη της κρίσιμης εκλογικής αναμέτρησης. Υπάρχουν κάλπικες δημοσκοπήσεις. Την Πέμπτη στις 11 το βράδυ, στην επόμενη μέρα με το Σεραφείμ Κοτρότσο. Ένα χρόνο μετά την εκλογή του στη θέση του Γενικού Γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο Δημήτρης Κουτσούμπας δίνει μια συνέντευξη για όλες τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις. Μεγάλη Δευτέρα στις 9 το βράδυ, στην ανασκόπηση σήμερα με τον Βασίλη Ταλαμάγκα. Ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ ζωντανά στο Action 24.
Πρωταγωνιστές της ζωής είναι οι άνθρωποι που μέσα στην κρίση ανοίγουν νέους δρόμους. Δίνουμε φόρους σε ένα κράτος που είναι αναξιόπιστο. Τι άλλο πρέπει να πάθει αυτή η χώρα. Αλλά και αυτοί που δίνουν το χέρι σε εκείνους που γονάτισαν. Το Έλληνα σήμερα δεν χειραγωγείται. Με τα κόκκινα δάνεια τι θα γίνει. Όλα όμως έχουν δύο όψεις. Οι Τροϊκανοί τη δουλειά με το γάλα. Είναι βιώσιμο το χρέος ή όχι. Επί δύο. Κάθε Τρίτη, ακριβώς τα μεσάνυχτα, με τον Γιάννη Πολίτη και την Πινελόπη Γαβρά. Action 24. Η νέα τηλεοπτική σας συνήθεια. Action 24. Η νέα τηλεοπτική σας συνήθεια. Επανήλθαμε. Κυρία Κράτσα, θέλω να ρωτήσω τι περιμένει η κυβέρνηση από αυτή την επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ αύριο. Θα θέσουμε καταρχάς το θέμα του χρέους ή όχι? Πιστεύω ότι το θέμα του χρέους έχει τεθεί και δεν περιμένουμε αύριο με την επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ. Ναι. Προδιαγράφεται να είναι στην επόμενη συζήτηση του Eurogroup για να τεθεί το πλαίσιο της συζήτησης. Και είμαστε σε ένα καλό σημείο τώρα να έχουμε ένα διαπραγματευτικό όπλο γερό, το πρωτογενές πλεόνασμα, η έξοδος στις αγορές. Η κυρία Μέρκελ θα χαιρετήσει αυτό το γεγονός, όπως χαιρετήθηκε από όλη την παγκόσμια κοινότητα. Εντάξει, θα χαιρετήσει, αλλά ξέρετε πολύ καλά ότι η κυρία Μέρκελ, Κουβαρά, επειδή είναι προεκλογική περίοδος, η κυρία Μέρκελ δεν είναι και το πιο δημοφιλές πρόσωπο. Κοιτάξτε, δηλαδή δεν ξέρω αν αυτή η παρουσία της προεκλογικά είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Είναι αυτό. κάτι το οποίο επιδιώκεται εδώ να βλέπετε ότι η κερδίσετε. κυβέρνηση δεν παίζει επικοινωνιακά, παίζει επί της ουσίας. Είναι η Γερμανία, η μεγαλύτερη δύναμη οικονομική της Ευρώπης. Και η κυρία Μέρκελ, η επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ είναι σημαντική. Εγώ θα πάω και στο επόμενο βήμα. Άρα δεν πάτε να αξιοποιήσετε προεκλογικά, γιατί μάλλον δεν είναι προς αξιοποίηση. Κοιτάξτε, το θέμα δεν είναι επικοινωνιακό. Το θέμα είναι ουσιαστικό. Η Ελλάδα εδώ που βρίσκεται. Η κυρία Μέρκελ θα αξιοποιήσει προεκλογικά την επίσκεψη. Κύριε Κουβαρά, γιατί για έχει μένα αυτή έχουμε τόσο μεγάλη σημασία, κύριε Σκυλακάκη. Το σημαντικό, κύριε Κουβαρά, ολοκληρώνω. Αφήστε την να τελειώσει 2 λεπτά. Το σημαντικό είναι να περιμένουμε κι εμείς τώρα από την κυρία Μέρκελ και τους Γερμανούς επενδύσεις. Διότι μέχρι τώρα η Ελλάδα δεν ήταν ασφαλής επενδυτικός προορισμός. Τώρα η έξοδος στις αγορές δείχνει ότι μας βλέπουν διαφορετικά. Αυτό πρέπει να φανεί στην πράξη. Έχετε τέτοιες ενδείξεις ότι αύριο θα έχουμε τέτοια? Όχι, εγώ δεν έχω ενδείξεις. Είναι αυτό που περιμένω. Είναι αυτό που περιμένω εγώ που αναμένω, που το θεωρώ αύριο σε σχέση με την ανάπτυξη, φαντάζομαι όχι ευχολόγιο, να δώσει κανένα φράγκο. Και οι Γερμανοί επενδυτές και άλλοι επενδυτές πρέπει τώρα να δουν την Ελλάδα διαφορετικά. Και νομίζω ότι μια κίνηση από την πλευρά της Γερμανίας θα είναι ενθαρρυντική, θα μπορεί να έλξει και άλλους επενδυτές στην Ελλάδα. Εσείς, κύριε Σκυλακάκη, τη βλέπετε θετικά αυτή την επίσκεψη ή όχι? Κοιτάξτε, η επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ είναι καλή για την κυρία Μέρκελ. Είναι καλό πάντα να συζητάς με τους ηγέτες της Ευρώπης. Για μας δεν είναι καλή δηλαδή. Είπα, είναι καλό πάντα να συζητάς με τους ηγέτες της Ευρώπης. Όχι, λέτε ότι είναι καλή για την κυρία Μέρκελ, άρα υπονοείται ότι δεν είναι καλή για μας. Όχι, είναι βέβαιο ότι είναι καλή για την κυρία Μέρκελ, διότι προεκλογικά εμφανίζει την εικόνα ότι οι Γερμανοί δεν θα πληρώσουν άλλα λεφτά στους Έλληνες. Αν κάτι ξεκαθάρισε σε αυτή την υπόθεση, είναι ότι η ρύθμιση του χρέους η οποία θα γίνει θα είναι πολύ περιορισμένη. Αυτό ξεκαθάρισε και από τον κύριο Σόιμπλε και από τον επικεφαλής του ESM. Αυτό που επίσης ξεκαθάρισε είναι ότι οι Ευρωπαίοι θα είναι μαζί μας, θα μας στηρίζουν για να είμαστε στις αγορές, γιατί το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Αν είδατε χτες στην έκθεση της Τρόικας, προέκυψε ότι θα έχουμε μεγαλύτερο χρέος το 2020 από ό,τι είχε αρχικά προβλέψει, κατά μία μονάδα. Το χρέος δεν έγινε βιώσιμο. Δεν είναι βιώσιμο. Μα το χρέος υποτίθεται ότι θα γίνει βιώσιμο μέσα από την αναδιάρθρωσή του. Πώς θα είναι βιώσιμο? Αυτό σας εξηγώ λοιπόν, ότι δεν θα έχουμε αναδιάρθρωση που θα το κάνει βιώσιμο. Μάλιστα. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι σαφές. Ναι. Αυτό ξεκαθάρισε χτες. Η ουσία όμως δεν είναι σε αυτό. Η ουσία είναι σε αυτά που είπε ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Σαμαράς. Ο κύριος Βενιζέλος είπε ότι θα γυρίσουμε στην Ελλάδα που ξέραμε και ο κύριος Σαμαράς ότι αφήνουμε πίσω κάποιους στη μιζέρια και την κακομοιριά. Το πρόβλημα είναι ότι αφήνουμε πίσω 1,5 εκατομμύριο ανέργους, 1 εκατομμύριο ανθρώπους που έχουν ατομικά χρεοκοπήσει, 500.000 απλήρωτους στον ιδιωτικό τομέα που όντως είναι στη μιζέρια και την κακομοιριά, και η επιστροφή στην Ελλάδα που ξέραμε του πελατειακού κράτους θα είναι εφιάλτης. Πρέπει. Γιατί βλέπετε τέτοια τάση επιστροφή στο πελατειακό κράτος? Όχι, δεν έχει φύγει καθόλου από το πελατειακό κράτος.
να σου πω ένα παράδειγμα, από το γεγονός ότι εξακολουθούμε να διορίζουμε πολιτευτές στα νοσοκομεία ως επικεφαλής. Τι άλλο πελατειακότερο να αυτό? Μπορείτε να φανταστείτε κάτι πελατειακότερο από αυτό? Δεν μπορεί ένας πολιτευτής να όχι, δεν μπορεί, κυρία Κράτσα. Να διοικήσει έναν οργανισμό. Είναι αναλόγως την υποδομή του, την επαγγελματική του και επιστημονική του κατάρτιση. Η απάντηση είναι όταν μοιράζονται, και εδώ ήταν και το αδίκημα της Δημάρ, όταν μοιράζονται 4-3-2 οι θέσεις στο κράτος. Σωστά. Οι θέσεις στο κράτος. Και παραμένει το ένα. Είναι πελατειακό. Αυτό είναι η καταστροφή της χώρας. Να ρωτήσω κάτι. Εσείς ήσασταν υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία στις προηγούμενες ευρωεκλογές. Όταν εφαρμοζόταν. Είσαστε πάντα φιλελεύθερος, σας θυμάμαι, μια ζωή. Πάντα. Και ήμουνα και στο κόμμα των φιλελευθέρων και των Ταύρων. Όταν λοιπόν ήσασταν υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία, όταν εφαρμοζόταν, νομίζω εκ των υστέρων θα το δεχτείτε κι εσείς, μια πολιτική η οποία μας οδηγούσε σε λάθος δρόμο, σε τροχιά χρεοκοπίας. Τώρα είστε απέναντι στη Νέα Δημοκρατία, από την οποία προέρχεστε, την ώρα που φαίνεται να έχουμε μπει σε μια τροχιά ανάκαμψης και η χώρα να εφαρμόσει μια πολιτική πιο φιλελεύθερη από αυτή που εφαρμόζεται ως Νέα Δημοκρατία. Ακούστε, άρα γιατί δεν είστε εκεί τώρα? Εγώ ζητούσα και τότε και τώρα περισσότερο φιλελεύθερη πολιτική. Είπα παραμονές του μνημονίου, Απρίλιος του 2010, πάρτε εσείς τα μέτρα, μην φέρετε το Δουνουτού, πάρτε περισσότερα μέτρα. Ναι, αλλά λέω η τραγωδία της χώρας δεν εφαρμόζεται. Εφαρμόζεται μια πολιτική υπερφορολόγηση. Ακούστε, η εργαλειοθήκη του ΟΣΑ εν μέρη είναι σωστή και τη στήριξα. Εν μέρη εφαρμόστηκε μάλλον. Το περισσότερο κομμάτι είναι σωστό. Αυτό που δεν έχει εφαρμοστεί είναι μείωση των φόρων. Οι φόροι είναι εφιαλτικοί. Έχουν σπάσει τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας. Άρα το θέμα των φόρων είναι αυτό που σας διαφοροποιεί. Το θέμα των φόρων και το θέμα του πελατειακού κράτους. Έχουμε δύο θεμελιώδεις διαφορές. Θέλουμε λιγότερους φόρους και μικρότερο κράτος. Και τα δύο είναι σε τροχιά αλλαγών. Η φορολογία δεν είναι μόνη κατάσταση. Αντίθετα, η φορολογία είναι ειδικά υποσχεθήκατε αντικειμενικές αξίες μέχρι το 2017 ψεύτικες. Είναι μέσα στο καινούριο αυτό στοιχείο. Δεν είναι μέχρι το 2017 ψεύτικες αντικειμενικές αξίες που δεσμευτήκατε? Ναι, αλλά για λόγους για λόγους τι? Θα παίρνετε τα λεφτά των άλλων, θα τους βάζετε φορολογία σε περιουσία που δεν έχουν? Και ο προγραμματισμός του Πρωθυπουργού για το φορολογικό συντελεστή. Ήταν. Για το φορολογικό συντελεστή. Ξέρω και τις υποσχέσεις για το φορολογικό συντελεστή. Θα μου επιτρέψετε κάτι? Δεν θέλω να συζητήσουμε απόψε το θέμα της φορολογίας, γιατί δεν είναι στην ατζέντα της συζήτησης, δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε όλα, έχουμε συγκεκριμένο χρόνο. Θέλω να γυρίσουμε στο θέμα της Μέρκελ και να ρωτήσω την κυρία Φωτίου, επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ της ετοιμάζει αύριο πανηγυρική υποδοχή, σε εισαγωγικά το βάζω, έχετε ζητήσει έτσι από τον κόσμο να δείξει την αντίθεσή του? Βεβαίως. Και όπως ξέρετε από τις να ρωτήσω, δεν ρώτησα. Λοιπόν, επειδή η Μέρκελ είτε σας αρέσει είτε δεν σας αρέσει, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, να το βάλω σε πρώτο πληθυντικό, είναι η καγκελάριος της Γερμανίας, είναι η μεγαλύτερη δύναμη στην Ευρώπη η Γερμανία και υποθέτω ότι όποιος είναι πρωθυπουργός αυτής της χώρας αύριο με τη Μέρκελ θα πάει να διαπραγματευτεί, εκτός και έχετε άλλη άποψη εσείς. Καθόλου δεν έχουμε άλλη άποψη. Τι νόημα έχει αυτού του είδους η αντίθεση ή ας πούμε τυφλή διαπραγμάτευση δεν σημαίνει φυλάκια. Διαπραγμάτευση σημαίνει σκληρή παρουσίαση των θέσεών σου και των απαιτήσεών σου. Η κυρία Μέρκελ έρχεται για να εισπράξει ένα πράγμα. Έρχεται για να εισπράξει αυτό το προεκλογικό δωράκι που της έκαναμε. Διαπραγμάτευση σημαίνει αποτέλεσμα, κυρία Φωτίου. Ούτε φυλάκια ούτε σκληρότητα. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν ότι έρχεται να εισπράξει το δωράκι που της έκανε ο Πρωθυπουργός. Δηλαδή, τι είναι το δωράκι? Βγήκαμε στις εκλογές. Επιτέλους πέτυχε το μνημόνιο της Μέρκελ. Η Μέρκελ πηγαίνει σε ευρωεκλογές. Πηγαίνοντας σε ευρωεκλογές λοιπόν, τι λέει στους Ευρωπαίους, στους Γερμανούς πολίτες καταρχήν, αλλά και σε όλη την Ευρώπη μαζί με τους χριστιανοδημοκράτες της Νέας Δημοκρατίας. Και τους σοσιαλδημοκράτες και δεν τους το περίμενα, κυρία Κράτσα, με τα ηθικά αίτημα της Ευρωβουλής όταν με διακόπτετε συνεχώς. Λοιπόν, λέω ότι πηγαίνει λοιπόν η κυρία Μέρκελ αυτή τη στιγμή και λέει μαζί με τους χριστιανοδημοκράτες όλης της Ευρώπης ότι εμείς αυτή τη στιγμή τα καταφέραμε στην Ελλάδα, το μνημόνιο πέτυχε, πέτυχε το μνημόνιο, η πολιτική μας πέτυχε και σε αυτό το γκρουπ εντάσσεται η Νέα Δημοκρατία. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο δωράκι που έκανε η έξοδο στην αγορά. Το δεύτερο δωράκι είναι στο Σαμαρά, ένα λεπτό. Βγήκαμε στις αγορές για να βοηθήσουμε προεκλογικά τη Μέρκελ, λέτε.
Βεβαίως, Δηλαδή ο Σαμαράς επειδή... Ένα λεπτό. Νομίζετε ότι κυρία μπορείτε Φωτίου, να αφήστε με να σας ρωτάω. Εφόσον είναι τόσο καταστροφική η έξοδος στις αγορές για την Ελλάδα, γιατί την επέλεξε προεκλογικά ο Σαμαράς, αυτό του κάνει κακό? Για να κάνει καλό στη Μέρκελ. Ο Σαμαράς, όπως και η Μέρκελ. Η Μέρκελ γιατί επέλεξε την οδό του μνημονίου? Μας έκανε καλό αυτή η πολιτική? Όχι. Άρα, από εκείνη την ευτυχή ώρα λοιπόν του 12 που ξεκινήσαμε και μας έσωσε το Πασόκ στην Ελλάδα, μέχρι σήμερα, το 10, ναι, έφτασε το χρέος από τα 125% στα 175% και έγινε θηλιά για το μέλλον των παιδιών μας και των εγγονών μας. Ένα. Από πόσα δισεκατομμύρια ξεκίνησε και πού έφτασε? Κυρία Φωτίου, όμως μην γυρίσετε πάλι στο χρέος, μου το είπατε στο πρώτο μέρος της εκπομπής 3 φορές. Αλλά επειδή λέει πήγαμε καλύτερα αυτά τα χρόνια, η ανεργία πήγε εκεί που πήγε. Πήγαμε καλύτερα αυτά τα χρόνια με το μνημόνιο. Αν πήγαμε καλύτερα, τότε πράγματι η κυρία Μέρκελ έρχεται ως απελευθερωτής. Και το ίδιο και ο Σαμαράς, λένε όλοι, το μνημόνιο ήταν η υπέροχη λύση. Μάλιστα. Αυτό είναι το πρώτο. Λοιπόν. Το δεύτερο είναι ότι αυτή η ιστορία της εξόδου... Κανείς δεν είπε υπέροχη, κυρία Η υπέροχη λοιπόν και αισιόδοξη προοπτική. Ναι. Αυτή η υπέροχη και αισιόδοξη προοπτική συγχρόνως έχει και ένα τρίτο δωράκι αυτή τη στιγμή. Βάλαμε τον Παλτάκο κάτω από το χαλί, ξανάμανα. Δηλαδή, μια νέα δημοκρατία, η οποία γεμονεύεται και ιδεολογικά, αλλά από τους θύλακες της Χρυσής Αυγής, εγκολπώνεται την ιδεολογία της Χρυσής Αυγής, μπήκε κάτω, βιαστικά κάτω από το τραπέζι, άρα με ένα σπάρο 3 τριγώνια η έξοδος των αγορών. Αυτοί οι κερδοσκόποι για τους οποίους μιλήσατε πριν, προσφέρανε 20 δις μέσα σε μία εβδομάδα στην Ελλάδα, μαθαίνοντας ότι εδώ υπάρχει το πρόβλημα του Παλτάκου και πρέπει να μας το λύσουμε. Σημειώστε, 3 δις προσφέρανε. Αν ζητάγαμε 20 δις δεν μας τα δίνανε. 3, κυρία. Να μην είναι υπερβολές. Φιλανθρωπία. Οι υπερβολές είναι κακό και από την κυρία Φωτίου, υπερβολές και από όλους. Έχουν τα λεφτά τους. Άρα ή όχι. Τελεία. Οι δυο κυρίες παρακαλώ. Μέσω του αγγλικού δικαίου και η χώρα εμπιστοσύνη. Η χώρα εμπιστοσύνη. Παρακαλώ τις δύο κυρίες. Έχουμε ζωηρές κυρίες σήμερα. Επιχειρείτε, κυρία Κράτσα, τα 40 δις της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών, αυτή τη στιγμή τα οποία πληρώνουμε, να εξαφανιστούν. Και τα οποία είναι το μόνο οι τράπεζες όμως άγγισαν κεφάλαια από τις Κωνσταντινόπουλο θα πάω, παρακαλώ. Εγώ θα και την τράπεζες μια δραχμή Πώς τις θέλετε τις τράπεζες? Στις αγορές, χωρίς ρευστότητα, χωρίς κεφάλαια. Οι κυρίες είναι οι πιο μαχητικές εδώ. Φιελώδεις κυρίες. Κυρία Φωτίου, θα μου επιτρέψετε αυτή τη φορά όμως να τελειώσετε χωρίς να με αναγκάζετε να σας διακόψω? Δεν γίνεται, πώς βεβαίως? Με αναγκάζετε να σας διακόπτω. Γιατί δεν τελειώνετε ποτέ. Εγώ δεν διάκοψα κανένα. Μα ναι, δεν τελειώνετε. Με το τελευταίο πολυνομοσχέδιο που πέρασε, επιχειρείται να επανέλθουν οι τράπεζες. Το μόνο εργαλείο που έχουμε αυτή τη στιγμή για ανάπτυξη και για αναμόχλευση της αγοράς. Όχι βλακίες των δίθεν, ας πούμε, 2 δις. Κυρία Φωτίου, παρακαλώ βάλτε μια τελεία επιτέλους. Μα δεν γίνεται όμως, δεν τελειώνετε. Επιχειρείται να επανέλθει στα ιδιωτικά χέρια. Αυτό είναι το νέο έγκλημα που επιχειρείται οι χαρούλες οι μεγάλες ότι βγήκαμε στις αγορές. Αυτό πρέπει να το μάθει ο λαός και θα το μάθει. Κυρία Φωτίου, θα τελειώσετε κάποτε ή όχι? Έχω τελειώσει. Μα δεν έχετε τελειώσει, προσπαθώ, αλλά είναι αδύνατο. Λοιπόν, και βεβαίως ζητάμε και τα γερμανικά δάνεια, κύριε Κουβαρά, αύριο που έρχεται η Μέρκελ. Και όπου ο Σαμαράς δεν λέει κουβέντα, μήπως θα μιλήσει για τα γερμανικά δάνεια ο κύριος Σαμαράς αύριο? Έχετε να πείτε κάτι άλλο? Λέω, προσπαθώ να τελειώσετε επί πολλή ώρα. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντινόπουλε, κάντε μου τη χάρη να εσείς κάπως σύντομα, αναγκαστικά. Θέλω να μου απαντήσετε το εξής. Η κυρία Φωτίου είπε μόλις τώρα ότι ουσιαστικά έρχεται η Μέρκελ εδώ γιατί τη βοηθάει η Ελλάδα στην προεκλογική της εκστρατεία. Εν τη αυτή περιπτώσει, εσείς που είσαστε μέλος αυτής της κυβέρνησης και υποτίθεται ότι πάτε εκεί για να βοηθήσετε τον Σούλτς, τον έχετε φέρει και εδώ στην Ελιά, κάνετε ιστορίες τέτοιες, βοηθάτε την κεντροδεξιά καγκελάριο της Γερμανίας. Ωραία, άμα το λέει η κυρία Φωτίου. Μα είναι στο ίδιο κόμμα και κύριε Σκυλακάκη, σας παρακαλώ τώρα. Είναι η ίδια κυβέρνηση. Χριστιανοδημοκράτες και σοσιαλδημοκράτες. Παρακαλώ. Γιατί διαφώνησε. Κυρία Μέρκελ είναι γνωστό σε ποια ομάδα ευρωπαϊκή. Έγιναν εκλογές στη Γερμανία,
Οι Γερμανοί πολίτες επέλεξαν την κυρία Μέρκελ. Τι να κάνουμε, αυτήν επέλεξαν. Με αυτή πρέπει να συζητήσουμε εμείς. Και νομίζω ότι η Γερμανία παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην Ευρώπη. Είναι πολύ σημαντικό να έρθει εδώ, όχι όμως πάλι μόνο στα λόγια, αλλά και στις πράξεις, να αποδείξει ότι πραγματικά ως μια μεγάλη δύναμη στην Ευρώπη μπορεί να στηρίξει τη χώρα μας που την έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή. Και η στήριξη έχει να κάνει, παραδείγματος χάρη, με το χρέος, πάρα πολύ σημαντικό. Εσείς θεωρείτε ότι θα τεθεί το θέμα του χρέους σε αυτή τη συζήτηση? Το θέμα του χρέους, και βεβαίως νομίζω ότι σε όλες τις συζητήσεις τίθεται το θέμα. Τι γίνεται, τι μπορεί να γίνει. Λέει να κάνουμε. Του γερμανικού τη δανείου διαγραφή. θα θέσετε τα λεφτά που είναι θέμα της Βουλής. Το έχουμε αποφασίσει από τη Βουλή. Θα το θέσετε? Ηρεμήστε ένα λεπτό. Τη διαγραφή του χρέους. Ο ΣΥΡΙΖΑ, παραδείγματος χάρη, λέει να διαγράψουμε ένα χρέος. Λέει ο ΣΥΡΙΖΑ 60, εγώ λέω 65. Ναι. Γιατί να μην πω 65, η κυρία Γράτσα μπορεί να πει 68, ο κύριος Κυλακάκης 69, ο ελληνικός λαός τι λέει? 78. 100%. 78%. Το χρέος. Και άρα? Πριν είπε ο κύριος Κυλακάκης κάτι, ότι το χρέος δεν είναι δικό μας να το διαγράφουμε. Είναι δημόσιο. Δημόσιο χρέος της Γερμανίας. Και όχι μόνο, και της Φιλανδίας, και της Αυστρίας, και της Ολλανδίας. Μην το διακόπτετε όμως για να τελειώσει. Αν είναι και μπορούμε με απόφαση του Ελληνικού Κοινοβουλίου να διαγράψουμε χρέος, θα το κάνουμε αύριο. Δεν είπαμε αυτό, κυρία Κωνσταντινόπουλου. Μισό λεπτό, κάπως πρέπει να. Ήμαρτον. Το λέμε τόσο καιρό. Λοιπόν, να το απαιτήσετε χωρίς να συζητήσετε με αυτούς που τους χρωστάμε. Αυτό λέτε, να το απαιτήσετε. Κύριε Φωτίου, δεν έχετε το λόγο. Συγγνώμη που σας το λέω, δεν τον έχετε. Τα λάθη που δημιουργήθηκαν και τα προβλήματα όταν δεν υπήρξε ενότητα και στον πολιτικό χώρο. Και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία μετά από όλα αυτά τα θετικά να υπάρξει ενότητα των δυνάμεων, ώστε να υπάρχει και προοδευτικό πρόσημο και στην κυβέρνηση, αλλά να υπάρχει και προοδευτικό πρόσημο και στην Ευρωβουλή. Μου δίνετε την πάσα για να πάω στην ερώτηση που ήθελα να κάνω στον κύριο Παπαθεοδόρου. Αυτό το προοδευτικό πρόσημο. Θέλω να ρωτήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αυτό το προοδευτικό πρόσημο, υπάρχει περίπτωση να ξαναέχει και δημάρ μέσα? Κατά την άποψή μου, και ο κύριος Κυλακάκης είναι στο προοδευτικό πρόσημο. Καλά, τώρα ρωτάμε τον κύριο Παπαθεοδόρου. Πολύ σύντομα να σας απαντήσω στο προηγούμενο και θα κλείσουμε αυτό. Είναι αυτονόητο. Λοιπόν, τι δεν καταλάβαμε σε όλη αυτή την ιστορία, ή αν το καταλάβαμε, κάναμε λάθος. Ότι αυτή τη στιγμή δεν μιλάει μόνο στο Γερμανό φορολογούμενο ή στο Γερμανό πολίτη, κυρία Μέρκελ, ερχόμενη στην Ελλάδα. Οι πολιτικές λιτότητας αμφισβητούνται παντού στην Ευρώπη και είναι η Γερμανία η οποία συνεχίζει να τις επιβάλλει κυρίαρχα. Ναι. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, εάν πάρετε χώρες σαν τη Γαλλία, η οποία έχει πρόβλημα, όπου η Γερμανία την πιέζει. Και η Μέρκελ αυτό το οποίο θα πει αύριο είναι: κοιτάξτε, πέτυχε το σχέδιό μου. Πέτυχε το σχέδιό μου διότι μέσα από ένα ασφικτικό πρόγραμμα, εμπροστοβαρές, μια χώρα η οποία βρέθηκε να δυναμητίζει καθαρά την Ευρώπη, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στις αγορές. Ο διάλογος αυτό που έλεγε και η απεύθυνση, όχι για την Γερμανία και για τις ευρωεκλογές. Αυτή τη στιγμή, σε όλη τη διαδικασία αυτή, η κυρία Μέρκελ έρχεται να πει ότι η επικυριαρχία, η ιδεολογική της Γερμανίας είναι αυτή τη στιγμή εξασφαλισμένη. Και κάτι άλλο. Όταν η ομάδα της Προοδευτικής Συμμαχίας των Σοσιαλιστών και των Δημοκρατών αυτό που ζητάει είναι ακριβώς η αλλαγή της πολιτικής αυτή. Η αλλαγή μιας πολιτικής η οποία θα έχει και αλλαγή στην Ελλάδα, εάν το θελήσει ο ελληνικός λαός. Τι ζητάει η Μέρκελ? Να πει ότι η Ελλάδα που είναι το πρόβλημα, που όλη η κρίση αναδείχθηκε μέσα από την Ελλάδα, μου δίνει δίκιο και συνεχίζω. Είναι λάθος η συγκεκριμένη στιγμή να έρχεται η Μέρκελ, γιατί δεν μιλάει στο εσωτερικό της ακροατήριο, μιλάει στο ευρωπαϊκό ακροατήριο. Και το ευρωπαϊκό ακροατήριο αυτή τη στιγμή ζητά αλλαγή της πολιτικής. Πάντως, κύριε Παπαθεοδόρου, και εσείς είσαστε αγκαλιά με τον Σούλτς, που είναι στους σοσιαλδημοκράτες που συγκυβερνούν με τη Μέρκελ. Και ο οποίος δηλώνει ότι είναι μονόδρομος στη δημοσιονομική εξυγίανση. Ο οποίος δηλώνει και δεν το δηλώνει δηλαδή, μόνο σε κατηδίων. Αυτά η κυρία Φωτίου νομιμοποιείται να τα λέει, γιατί δεν είναι σε αυτό το μπλοκ. Θα σας ικανοποιήσω μάλλον με την απάντηση που θα πάρετε. Για να δω. Διότι στη συζήτηση που είχαμε με τον κύριο Σούλτς είπε το εξής. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να δω τους ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να ψηφίζουν το Juncker. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τους ευρωβουλευτές μιας χώρας, γενικά μιας χώρας, η οποία έχει περάσει αυτά που έχει περάσει, να μην ψηφίζουν Σούλτς, ο οποίος θέλει αλλαγή της πολιτικής, αλλά να ψηφίζουν κάποιον ο οποίος έχει συνενέσει σε αυτή την πολιτική. Κύριε Παπαθεοδόρου, ποια αλλαγή αυτό το οποίο, ένα λεπτό, εσείς αύριο αν είσαστε ευρωβουλευτής, δηλαδή τι θα κάνατε? Εγώ σας λέω τι θα έκανα, γιατί η δέσμευση η οποία έχει η Δημάρ και
εγώ προσωπικά, διότι συζητήσαμε στις Βρυξέλλες την τελευταία φορά, είναι ότι θα στηρίξουμε την υποψηφιότητα για κεντροαριστερή πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο, η οποία θα διεκδικήσει αλλαγή της πολιτικής. Άρα το Σούλτς. Αλλαγή... Του Σούλτς. Τόση ώρα, αυτό δεν λέω. Ο κύριος Σούλτς τι αλλαγή υποστηρίζει, ξέρετε, κύριε Παπαδόπουλο? Για να απαντήσω και στην ερώτησή σας. Ο κύριος Σούλτς είναι υπέρ του Γερμανικού. Με αλλαγή, κυρία Κράτσα, με έχετε διακόψει, σας παρακαλώ. Διακυβέρνησης, η οποία έχει μέσα... Με έχετε διακόψει, θα μπορούσα να κάνω και εγώ το ίδιο προηγουμένως. Δεν το έκανα, για να μην σας φέρω σε δύσκολη θέση. Το ζήτημα λοιπόν είναι το εξής. Στην ερώτηση που μου κάνετε. Εάν η Δημάρ θα μπορούσε να επιστρέψει στην κυβέρνηση ή να σας την κάνω και διπλή, αν θα μπορούσε να πάει και κατά ΣΥΡΙΖΑ μεριά. Γιατί βλέπω κάποιες τέτοιες σας έχω απαντήσει στο ίδιο πλατό. Ναι. Αυτή τη στιγμή ο λόγος ύπαρξης ή συμμετοχής της Δημάρ σε μια κυβέρνηση ως κυβερνός αριστερά δεν έχει τίποτε άλλο παρά να συμφωνήσουμε στο περιεχόμενο της πολιτικής. Η αποχώρηση της Δημάρ από την κυβέρνηση είναι γιατί διαφωνήσαμε. Δεν σας λέω πάντως, ότι... αν επιστρέψετε, όχι με το 4-2-1. Κύριε Σκυλακάκη, είναι εύκολο αυτό που κάνετε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα σας πω το εξής. Ότι εάν επιστρέψει σε οποιαδήποτε κυβέρνηση, θα επιστρέψει η Δημάρ με άλλες προϋποθέσεις και εφόσον συμφωνήσει σε μια πολιτική τουλάχιστον που δεν θα έχει τις εκπλήξεις που δέχεται το ΠΑΣΟΚ σήμερα καθημερινά. Που δεν θα έχει τις εκπλήξεις. Λοιπόν, κύριε Παπαθεοδόρου, ολοκληρώστε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω όλους σας. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ήταν ζωντανή συζήτηση. Κυρία Φωτίου, δεν μπορώ να πω, δεν έχω παράπονο. Πήρε παραπάνω χρόνο από όλους. Ζωντανή. Δεν πειράζει, η αλήθεια είναι ότι εξέφραζε και μία άποψη μόνη της, οπότε δικαιούται περισσότερο χρόνο. Αυτό είναι τυχαίο. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, και εγώ εξέφραζα μια άποψη μόνος μου. Και εσείς Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Εμείς νομίζω πια θα τα πούμε μετά το Πάσχα, οπότε σας δίνω προσωπικά ραντεβού μετά το Πάσχα, την Τρίτη του Πάσχα για την ακρίβεια. Μείνετε στο Action, ακολουθεί ο Σεραφείμ Κοτρότσος. Καλό σας βράδυ.